Για να ανακουφίσετε τον πόνο, πιείτε ένα ποτήρι τσάι κουρκουμά 2 με 4 φορές την ημέρα. Σε 4 φλιτζάνια νερό που βράζει, προσθέστε ένα κουταλάκι του γλυκού κουρκουμά και αφήστε 10 λεπτά πριν το πιείτε. Αν θέλετε, προσθέστε μέλι ή και πιπερόριζα. Για να καταπραίνετε τη φαγούρα από τα τσιμπήματα εντόμων, εφαρμόστε πολτό από κουρκουμά και αλόι. Για να απαλύνετε τον πόνο, απλώστε πολτό από κουρκουμά και αλόι. Για να απαλύνετε τον πόνο και να επιταχύνετε την επούλωση, εφαρμόστε πολτό από κουρκουμά και νερό στο τραύμα. Πίνοντας τσάι κουρκουμά κατά τη διάρκεια της ημέρας, θα νιώσετε καλύτερα. Αν δυσκολεύεστε να κοιμηθείτε, πιείτε ένα ποτήρι τσάι κουρκουμά πριν πάτε για ύπνο. Αν αγγίξετε δηλητηριώδη κισό και σας πιάσει φαγούρα, εφαρμόστε πολτό από κουρκουμά και αλόι. Φτιάξτε πολτό με 2 μέρη κουρκουμά, 1 μέρος αλάτι και νερό. Απλώστε στην πληγήσα περιοχή και τυλίξτε με γάζα. Κάντε το 1 φορά την ημέρα για 1 ώρα. Ζεστάνετε 1 σκελίδα σκόρδο και λίγο κουρκουμά σε ελαιόλαδο. Ενώ το λάδι είναι ακόμα ζεστό, ρίξτε μερικές σταγόνες στο αυτί σας. Αφήστε να παραμείνει στο αυτί για 3 έως 5 λεπτά πριν ξεπλύνετε. Αν νιώθετε το στομάχι σας βαρύ, πιείτε ένα τσάι κουρκουμά και θα ανακουφιστείτε. Αν έχετε ακμή, καθαρίστε την επιδερμίδα με 1 πολτό από κουρκουμά και μέλι. Φτιάξτε μπρόντζερ με πολτό από κουρκουμά και μαύρο τσάι. Αν έχετε πιτηρίδα, κάντε μασάζ στο τριχωτό της κεφαλής σας με 1 μείγμα ελαιολάδου και κουρκουμά. Αφήστε το μείγμα στα μαλλιά σας για 15 έως 20 λεπτά πριν λουστείτε. Αν έχετε ξηρό δέρμα, απλώστε πολτό από καστορέλαιο και κουρκουμά. Αφήστε το να παραμείνει στο δέρμα για 15 λεπτά πριν το ξεπλύνετε. Για να φτιάξετε το δικό σας foundation ή fond de teint, προσθέστε λίγο κουρκουμά στην ενυδατική σας κρέμα. Για την τριχόπτωση, κάντε μασάζ στο τριχωτό της κεφαλής σας με 1 μείγμα ελαιολάδου και κουρκουμά. Αφήστε το μείγμα στα μαλλιά σας για 15 έως 20 λεπτά πριν λουστείτε.
Φαγούρα στο κεφάλι? Κάντε μασάζ στο τριχωτό της κεφαλής με ένα μείγμα ελαιολάδου και κουρκουμά. Αφήστε το μείγμα στα μαλλιά σας για 15 έως 20 λεπτά πριν λουστείτε. Τονώστε την επιδερμίδα ανακατεύοντας λίγο κουρκουμά με το καθαριστικό προσώπου. Για όμορφα λευκά δόντια, πασπαλίστε την οδοντόκρεμά σας με λίγο κουρκουμά. Για να φτιάξετε τη δική σας βαφή, βράστε 3 κουταλιές κουρκουμά σε 2 λίτρα νερό. Αφήστε να σιγοβράσει για 30 έως 45 λεπτά πριν βάψετε το ύφασμα. Βράστε νερό, ξύδι και λίγο κουρκουμά για 15 έως 20 λεπτά. Το αφήνετε να κρυώσει, το στραγγίζετε και ρίχνετε μέσα τα αυγά. Θυμίζω να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις μας δίνεις και ένα like. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, την διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.